Γεια σας αγαπητοί φίλοι, είδατε όλα τα σημαντικά στην κεντρική σελίδα του αγαπημένου σας καναλιού. Ο Δένδιας που σαν Υπουργός Εξωτερικών μίλησε για την Ήμβρο και την Τένεδο μέσα στην Τουρκία μπροστά στον τότε ομόλογό του Μευλούτ Τσαβούσογλου. Με διακατέχει, λέει τώρα, ως Υπουργός Εθνικής Άμυνας μια τεράστια αγωνία, είπε ανάμεσα στα άλλα ο Δένδιας. «Ποντίκι που βρυχάτε», είπε κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Αυτά μετά τις προκλήσεις του βορείου γειτονά μας. Ο Δένδιας είπε ότι κίνδυνος μπορεί να προέλθει μόνο από μια χώρα πιο μεγάλη, εννοώντας την Τουρκία. «Εμείς δυστυχώς, λέω πάντα, μην έρθει η κακιά η ώρα, αλλά μπορεί να έλθει η κακιά η ώρα. Και βεβαίως η κακιά η ώρα δεν θα προέλθει από τα Σκόπια, το ποντίκι που βρυχάτε τις τελευταίες ημέρες, θα προέλθει από μια χώρα με δεκαπλάσιο πληθυσμό, με τετραπλάσιο ΑΕΠ, ακαθάριστο εθνικό προϊόν, που σημαίνει ότι αν εμείς δεν αντιληφθούμε ότι πρέπει να είμαστε σε εκπληκτικά καλό επίπεδο, δεν θα τα καταφέρουμε. Και έχουμε όλοι μια μεγάλη ευθύνη απέναντι σε αυτό», είπε επίσης. «Δεν σας το έχω κρύψει, άλλωστε οι περισσότεροι από εσάς με ξέρετε πάρα πολλά χρόνια και ξέρετε ότι λέω αυτά που αισθάνομαι μέσα σε αυτή την αίθουσα». Μίλησε στους βουλευτές, μέλη της Επιτροπής Εξωτερικών Άμυνας και Άμυνας της Βουλής και μίλησε για την αναγκαιότητα ενίσχυσης των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. «Δεν έχουμε ως Ελλάδα την πολυτέλεια της ασφάλειας που έχουν οι υπόλοιπες δυτικές χώρες ή οι περισσότερες από αυτές. Αντιμετωπίζουμε μια χώρα, εννοεί την Τουρκία, με τετραπλάσιο ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Εάν δεν δουλέψουμε με πολύ μεγάλη επιμέλεια δεν θα τα καταφέρουμε και πρέπει να ξεκινήσουμε σήμερα και είμαστε πολλά χρόνια καθυστερημένοι. Πρέπει να προσλάβουμε μια καινούρια οικονομία, μια καινούρια πραγματικότητα και να καταλάβουμε αυτή την καινούρια οικονομία και την καινούρια πραγματικότητα πρέπει να την ενσωματώσουμε στην προσπάθεια της χώρας να επιβιώσει απέναντι στην υπαρξιακή απειλή». Λοιπόν, αυτά είπε και άλλα ο Δένδιας. Σε κάθε περίπτωση να πούμε ότι όσα λέει στην ομιλία του αυτή είναι απολύτως ορθά. Το μόνο που με ανησυχεί είναι τι έχει γίνει στο παρελθόν, να μην μείνουν λόγια. Όχι γιατί ο Δένδιας δεν θα θέλει να τα υλοποιήσει, αλλά γιατί ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη. Πρέπει να υπάρξει πολιτική βούληση και συνέχεια. Δεν είναι δυνατόν σε ένα κράτος που αντιμετωπίζει την απειλή που σας τα λέω εγώ συνέχεια και τα λέει και ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας τώρα, να αλλάζει η πολιτική μας επειδή άλλαξε μια κυβέρνηση. Επειδή ο κάθε πολιτικός δηλαδή έπεισε κάποιους να τον ψηφίσουν, να αλλάζει η στρατηγική και η πορεία της χώρας. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Κι όμως συμβαίνουν διαχρονικά. Τώρα βλέπετε αυτά. Μαχητικά, φρεγάτες, τις σωστές δηλώσεις του Δένδια. Αύριο μπορεί να ξανακούσετε το Αιγαίο ανήκει στα ψάρια του. Πολύ απλά. Και να χάσουμε μερικά νησιά, τι έγινε. Εδώ βγήκε καθηγητής τελευταία, σας τα είπα πριν 2-3 μέρες, που θα συζητούσε λέει θέματα κυριαρχίας. Ο ίδιος όμως, αν του πεις να συζητήσεις θέματα κυριαρχίας στην περιουσία του, θα σε τρέχει στα δικαστήρια μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Αλλά της πατρίδας του το σκέφτεται, το συζητάει, να συζητήσει θέματα κυριαρχίας. Λοιπόν, Αμερικανικό Κογκρέσο, κέντρα των αποφάσεων, την παροχή ισχυρής αμυντικής βοήθειας προς Αθήνα και Λευκοσία, τονίζει και υποστηρίζει ο πρόεδρος Νίκ Λαριγκάκης του Αμερικανικού Ελληνικού Ινστιτούτου AHI. Έστειλε υπόμνημα στην Υποεπιτροπή Πιστώσεων της Βουλής της Αμερικής για ξένες επιχειρήσεις, συναφή προγράμματα και κρατικές. Λοιπόν, και αναφέρει ότι πρέπει να ενισχυθεί η Αθήνα και η Λευκοσία λόγω του κινδύνου που υπάρχει από την κατοχική δύναμη. Τονίζει ο συνέλληνας Αμερικανός πρόεδρος του Αμερικανικού Ελληνικού Ινστιτούτου, Έλλην το γένος, ο οποίος προσφέρει πολλά και στην Αμερική. Είναι αποδεδειγμένη, λέει, η γεωστρατηγική σημασία της Ελλάδας για τη ΣΥΠΑ. Πρότεινε πίστοση 1,8 εκατομμύρια δολάρια στην Αθήνα μέσω του προγράμματος Διεθνούς Στρατιωτικής Εκπαίδευσης, ετήσια πίστοση 25 εκατομμυρίων δολαρίων για 2 χρόνια του χρόνου και το 2026 δια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Κινήτρων Ανακεφαλαιοποίησης ERIP, 6 εκατομμύρια στην Ελλάδα με το πρόγραμμα ξένης στρατιωτικής χρηματοδότησης, το γνωστό FMF, για του χρόνου, 500.000 δολάρια για την Κύπρο,
δια του IMET, άλλο πρόγραμμα. Μάλιστα, αποκαλύπτει για όσους δεν το γνωρίζουν, που τα γνωρίζουν στην Αμερική, αλλά άλλοι κάνουν τα στραβά μάτια, άλλοι ζουν στην εποχή του ψυχρού πολέμου, δίνοντας στην Τουρκία μεγαλύτερη γεωπολιτική βαρύτητα από ό,τι έχει, καταδεικνύει ο κύριος Λαριγκάκης την απρόβλεπτη συμπεριφορά της Τουρκίας. Οποιαδήποτε προτινόμενη εξωτερική βοήθεια και στήριξη προς την Τουρκία, έως ότου η Τουρκία τερματίσει τις προκλήσεις και την επιθετικότητά της προς την Κύπρο και έως ότου η Τουρκία καταβάλει απτά βήματα για την επίλυση των εκκρεμών προβλημάτων με την Ελλάδα στο πνεύμα της διακήρυξης φιλικών σχέσεων και καλής γειτονίας της 7ης Δεκεμβρίου 2023, κομμένη βοήθεια, λέει. Οποιαδήποτε προτινόμενη μείωση, κομμένη, του επίπεδου βοήθειας για την ειρηνευτική δύναμη του ΟΗΕ στην Κύπρο. Δεν κόβεται τίποτα. Ο ΟΗΕ θα συνεχίσει, αυτό προτείνει ο κύριος Λαριγκάκης, όσα κάνει στην Κύπρο. Θα μου πείτε μόνο καταγράφει. Και αυτό κάτι προσθέτει από το τίποτα. Τουλάχιστον να μαθαίνουν περισσότεροι δια του ΟΗΕ τα εγκλήματα των Τούρκων στην Κύπρο, τα συνεχιζόμενα εγκλήματα πολέμου που σύμφωνα με τη διεθνή ποινική δικαιοσύνη δεν παραγράφονται. Η Τουρκία δεν τα βάζει φυσικά μόνο με μας, τα έχει βάλει με τη Συρία, το Ιράκ, τους Κούρδους εντός και εκτός της Τουρκίας, τη Λιβύη, το Αρτσάχ, τους Αρμενίους, φυσικά με το Ισραήλ. Οξύνονται όλο και περισσότερο οι σχέσεις τους και θα δούμε πού θα φτάσουν τελικά. Υπενθυμίζουμε ότι το Ισραήλ έχει ένα από τα πιο ισχυρά λόμπι της υφηλίου. Η Ρωσία τώρα, η Ρωσική Ομοσπονδία, η πρώτη πυρηνική δύναμη στον κόσμο, βλέπουμε στα εξοπλιστικά της, για να μπορεί ο στρατός να εξοπλίζεται φθηνά, κάνει τύπης, ας μου επιτραπεί η έκφραση, κομμουνιστικό σύστημα στα εξοπλιστικά για να εξοπλίσει η χώρα τον στρατό της. Μάλιστα πάει και για ευρύτερη αναβίωση της κομμουνιστικής διεθνούς Κομιντέρν, ούτως ώστε να αλλάξει η διεθνής τάξη πραγμάτων. Τάδε έφη Σεργέη Ναρίσκιν, Διευθυντής Υπηρεσίας Εξωτερικών Πληροφοριών της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Η ρωσική ελίτ των πολιτικών λέει τελευταία πράγματα που είναι δύσκολο να τα καταλάβουμε χωρίς τη μέθοδο Δημήτρη Μετβέγεφ, δηλαδή χωρίς να ανεβαίνει η ένταση. Σήμερα η Ρωσία βρίσκεται στην πρώτη γραμμή μιας παγκόσμιας αλλαγής στην παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Μπορούν να αντληθούν πολύ χρήσιμα εφαρμοσμένα μαθήματα από την εμπειρία της κομμουνιστικής διεθνούς, είπε ο κύριος Ναρίσκιν σε στρογγυλή τράπεζα όπου συζητήθηκε η ιστορία της οργάνωσης. Αυτά. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν τα σημαντικά. Μην χάσετε τα υπόλοιπα στην κεντρική σελίδα του αγαπημένου σας καναλιού. Μπείτε και δείτε τα, είχαμε σημαντικές εκπομπές σήμερα. Ευχαριστώ πολύ, αν σας άρεσε και αυτή κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και κοινοποιήστε τη στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας.